Επιτέλους ήρθε η κασέτα μου Μπίλι ο μοναχικός καουμπόης. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο τέλειο πρωτόκολλο. Τον οδηγό σας για καλούς τρόπους. Τι τρέχει? Ξέρετε με ποιο πυρούνι τρώγεται η σαλάτα? Ξέρετε πώς να χαιρετάτε τα μέλη της βασιλικής οικογένειας? Το μόνο που ξέρω είναι ότι γυρνάς πίσω στο ταχυδρομείο, κασετούλα. Γεια σου, Τάμπι. Τι είναι αυτό? Αυτό. Μου έστειλαν κατά λάθος μια χασοκασέτα για καλούς τρόπους και την επιστρέφω. Τρόποι. Ποιος τους χρειάζεται? Εγώ τους βρίσκω πολύ σημαντικούς. Ποτέ δεν θα τα έφτιαχνα με ένα αγόρι χωρίς καλούς τρόπους. Αλήθεια? Ενδιαφέρον. Μου φαίνεται ότι με φωνάζει η μαμά μου. Φεύγω. Όταν μάθω απ' έξω το savoir vivre, η Γκλώρια θα πέσει στα πόδια μου. Χρειάζομαι μόνο κάποιον για να εξασκηθώ. Γεια σας, κυρία Τόμκινς. Είναι εδώ ο Τάμπι. Είναι στο δωματιό του, παιδιά. Καλησπέρα, μαντάμ, στις ομορφιές σας απόψε. Από πού αγοράσατε αυτή την εκθαμποτική τιάρα? Λίγο τσάι ακόμα? Όταν μια κυρία θέλει να σηκωθεί από το τραπέζι, ο κύριος πρέπει να της τραβάει την καρέκλα. Επιτρέψτε μου, αγαπητή μου. Συγγνώμη γι' αυτό. Τι κάνετε εδώ, παιδιά? Εμείς τι κάνουμε? Εσύ τι κάνεις? Μαθαίνω καλούς τρόπους. Κι είναι καλός τρόπος να αποκεφαλίζεις το κορίτσι σου. Χαχαχα, πολύ αστείο. Να δούμε ποιος θα γελάει όταν βγω ραντεβού με την Γκλώρια. Τυχαίνει να ξέρω ότι τρελαίνεται για κάτι τέτοια. Εντάξει, η κούκλα της βιτρίνας δεν ήταν ιδανική. Πρέπει να βρω μια αληθινή κοπέλα για εξάσκηση. Αχα! Σταμάτα! Σε παρακαλώ! Τι κάνεις, Τάμπι? Ένας κύριος δεν επιτρέπει ποτέ σε μια κυρία να βρέξει τα πόδια της. Εντάξει. Τι σχέση έχει αυτό με σένα? Έχω γυρίσει σελίδα. Επιτρέψτε μου, κυρίες μου. Να μαντέψω. Ένας σωστός κύριος πάντα ανοίγει την πόρτα για μια κυρία. Ακριβώς. Το savoir vivre είναι παιχνιδάκι. Λουλού! Φύγε, Τάμπι. Πάρε δικό σου φαΐ. Όχι, Λουλού. Απλώς ήθελα να σε βοηθήσω στο κουβάλιμα. Από πότε ο Τάμπι Τόπκινς θέλει να κουβαλήσει κάτι που δεν είναι σάντουιτς, μου λες? Λουλού. Θέλω απλώς να βοηθήσω μια φίλη μου. Τάμπι, καλοσύνη σου που βοήθησες τη Λουλού στο κουβάλιμα. Γιατί δεν έρχεσαι να φάμε μαζί το βράδυ? Έχουμε ψητό κατσαρόλας. Κυρία μου, θα χαρώ πολύ να δοκιμάσω τις μαγειρικές σας δημιουργίες. Έχεις πολλά να μάθεις από τον Τάμπι. Ξέρει να φέρεται. Επιτρέψτε μου. Τάμπι, τι ευγενικό. Είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω. Για μια τόσο κομψή οικοδέσποινα. Να σας σερβίρω αυτό τον ωραιότατο αρακά, κύριε Μόπετ. Λουλού, για σένα. Λουλού, θυμίσω ότι δεν είναι ευγενικό να διακόπτουμε το βραδινό μας για να μιλήσουμε στο τηλέφωνο. Σίγουρα ο Τάμπι το ξέρει. Δεν είναι πασίγνωστο. Ναι. Έλα, Λουλού. Έμαθα γιατί φέρετε τόσο χαζά ο Τάμπι. Σοβαρά? Γιατί? Μαθαίνει καλούς τρόπους από μια κασέτα για να εντυπωσιάσει την Γκλώρια. Μάλλον σε χρησιμοποιεί για εξάσκηση. Αλήθεια? Λοιπόν, το επόμενο μάθημά του θα είναι κάτι το εξαιρετικό. Μου επιτρέπετε για λίγο? Παρακαλώ. Σου επιτρέπουμε. Χαίρομαι που επηρεάστηκες από τους καλούς τρόπους του Τάμπι. Μάθημα 5. Ένα ρομαντικό βράδυ. Είναι ευγενικό να ξεκινήσετε την βραδιά προσφέροντας την κυρία μια ανθοδέσμη. Αν όμως θέλετε πολύ να την εντυπωσιάσετε, δώστε της το πολυτιμότερο απόκτημά σας. Αυτό θα την κάνει δική σας.
Γεια σου πανέμορφη Γκλώρια. Λουλούδια για το λουλούδι. Και ένα δώρο. Για μένα? Τι είναι? Το πολυτιμότερο απόκτημά μου. Πάρτε από πάνω μου! Απάρτο! Τάμπι Τόμ Κίνγκς, μας τόλμησες! Δεν θα σου ξαναμιλήσω ποτέ! Δεν καταλαβαίνω. Η κασέτα είπε ότι θα εντυπωσιαζόσουν. Αχ. Πάμε να φύγουμε, Φρέντι. Κάποιοι άνθρωποι δεν έχουν τρόπους.